Καλησπέρα στην παρέα. Η ώρα είναι 12 παρά. Μας πήρε ο Μπανάνας τηλέφωνο και λέει κατεβείτε κάτω, λέει πάμε βόλτα. Είμαστε με το οχτάρι του Μιτσάκου, δεν πήραμε το δικό μου. Βρεθήκαμε με τα παιδιά, θα είναι μεγάλη νύχτα. Μπλέξαμε με παρέες. Μπλέξαμε με καλή παρέα, με ωραία αυτοκίνητα. Πάμε βόλτα. Άγιον δεν έχει βγάλει τα καλύτερα βίντεο. Μάλλον και πιο χάρη. Κάτι μου λέει ότι όλα αυτά έγιναν για χάρη του Μπανάνα, το ξέρεις? Όχι, όχι. Εμένα μου ζητήσαν να το κάνω. Σου ζητήσανε. Δεν ήθελα. Δηλαδή, αν το διοργανώσεις, τι μπορεί να γίνει? Αν διοργανώσεις κάτι. Μαλακία. Μαλακία, τότε θα πάμε σπίτια μας. Ωραία μάνα μου. Τι έγινε απόψε? Όχι, δεν κατεβαίνει, Μίτσο, θα βρεις. Θέλει πολύ λοξά και θα βρεις. Δεν κατεβαίνει. Γεια σου Πάνο. Έχεις δει τι έχει μαζευτεί? Έχω δει. Φίλε, δεν είναι καλά οι τύποι. Το ξέρω. Κάτσε να δούμε τώρα τι μαλακίες θα κάνουμε. Πάμε να δούμε. Κάτσε να μας κάνει εδώ το παιδί. Άντε ρε παιδιά. Για πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Για τώρα πια τα story μας. Νεκτάριε, νυχτερινές εξορμήσεις. Ναι. Ωραία το Παναγιώτη. Εμείς που πάμε τώρα? Πάμε μια Νάνη Παναγιώτη γιατί το πρωί έχει δουλειά. Το πρωί έχω δουλειά. Για πληρωμή θέλω φρέντε εσπρέσο σκέτο. Έλα, θα σου κολλήσω και εσύ μου.
Επιστρέφουμε σπίτι. Αυτή ήταν μια βραδινή εξόρμηση σε ένα secret location. Και τι άλλο, Μίτσο? Τίποτα. Ένα mini βίντεο. Ένα mini βίντεο γρήγορο, ωραίο. Λοιπόν, παίρνουμε εδώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.